Techmanex.gr, Δημήτρης Αμπράζης εδώ και δεν έχω intro τώρα. Κάνω κάποιες αλλαγές και στο χώρο και στο φωτισμό, οπότε δεν ήταν καλή φάση να βάλω intro. Παρ' όλα αυτά, πριν λίγο ανακοινώθηκε το Watch GT2 Pro, τιμή που ανακοινώθηκε στα 349. Βέβαια έχει αρκετές αλλαγές, όπως το σώμα από τιτάνιο, γυαλί από sapphire glass, πλάτη από κεραμικό και επιτέλους ασύρματη φόρτιση με πολλά ακόμα καλούδια. Το έχω κάποιες μέρες εδώ, αλλά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας το unboxing, το ξεπακετάρισμα, την εμπειρία του ξεπακεταρίσματος τέλος πάντων. Το κουτί είναι πολύ λιτό, έχει απλά το ρολόι και το μοντέλο στο πάνω μέρος με το λογότυπο της Huawei. Πάνω κάτω δεξιά αριστερά δεν έχουμε κάτι άλλο. Έχω το Night Black σαν έκδοση, κωδικός μοντέλου VID B19, ok, με Black Fluorolastomer strap, ok, ό,τι είναι αυτό τέλος πάντων. Πάμε να το ανοίξουμε. Τι έχει το ρολόι πάνω λοιπόν, πέρα από την κατασκευή, πλέον έχει ασύρματη φόρτιση, οπότε μπορούμε να το φορτίζουμε και από το κινητό μας. GPS, αυτονομία 14 ημερών, τουλάχιστον έτσι λέει η Huawei. Τώρα το ανοίγω, θα το δοκιμάσω και θα επανέλθω με το review βέβαια. Φύγανε οι ταινίες του. Βασικά θα μπορούσα να τις ανοίξω από εδώ, αλλά τέλος πάντων. Wow. Παίζει να είναι το πιο ωραίο Watch GT που έχω δει. Το βάζω στην άκρη. Λοιπόν, και εδώ έχουμε πλέον δεν έχουμε επαφές, ασύρματο φορτιστή, ταιριάζει από κάτω, θα το δούμε μετά. Το καλώδιο, το οποίο είναι USB, σε USB Type-C, οπότε φορτίζει και από τον φορτιστή του κινητού, αν θέλουμε, και τις οδηγίες σχετικά με την εγγύηση και βασικά ένα Quick Start Guide, έναν οδηγό για το πώς να ξεκινήσουμε. Βέβαια έχουμε σετάρει αρκετά εδώ πέρα στο Techmanex, οπότε ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Δεν βλέπω κάτι άλλο στο κουτί, οπότε κλείνει και φεύγει. Φεύγει αυτό από εδώ. Το λουράκι μας είναι πλαστικό, καλής ποιότητας, σκληρό, έτσι. Εδώ. Ωραίο πίσω, επιτέλους. Πάρα πολύ ωραίο, κεραμικό. Και αυτό μαγνητίζει στο πίσω μέρος, άσχετα με τη γωνία. Πριν πρέπει να το φέρουμε έτσι να ταιριάξουν οι επαφές. Τώρα δεν έχει σημασία γιατί απλά φορτίζει ασύρματα. Να φύγουν και αυτά από τη μέση. Να έρθει εδώ το P40 Pro Plus. Να πάμε στο Health App και να το ανοίξουμε. AMOLED οθόνη. Πάρα πολύ ωραίο. Τιτάνιο η κατασκευή. Υπάρχει και έκδοση με δερμάτινο λουράκι. Θα προτιμούσα αυτή, η αλήθεια είναι. Την έχω δει, είναι πάρα πολύ όμορφη. Να βάλουμε τώρα εδώ να τελειώνουμε. Και σου λέει ψάξε στην εφαρμογή και βρες το Watch GT2 Pro 2 σε 1 smartwatches. Κάνει update. Μέχρι να περάσει τα τέτοια, ας το φέρω πιο κοντά να το δούμε καλύτερα τις λεπτομέρειες. Είναι πάρα πολύ ωραίο και ωραία κατασκευή και έχει και ένα βάρος, λίγο πιο πολύ από τα προηγούμενα, αλλά γιατί είναι κυρίως από μέταλλο και από κεραμικό. Πάρα πολύ όμορφο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Δεν ξέρω για εσάς, εγώ το έχω χαρεί, μόνο που το έχω πιάσει. Λοιπόν, Watch GT2 Series, Pair, Allow, για να δούμε. Είναι αυτό το 2 Pro σε 1. Ναι, αυτός είμαι. Και κάνει pairing με το τηλέφωνο. Αυτό ήταν. Ok, να κατεβάζει και τα updates του. Ok, να έρχονται και ειδοποιήσεις από εφαρμογές. Ok,
ναι, σου λέει πώς να το φορέσουμε τέλος πάντων, δεν θέλουμε να το φορέσουμε τώρα. Και αυτό ήταν, έχετε με 78% μπαταρία. Από εκεί και πέρα τώρα έχει συνδεθεί και παίζει κανονικά. Θέλω να δοκιμάσω αυτό που έδειξα στην ανακοίνωση, γιατί δεν ξέρω αν θα παίζει στην ευρωπαϊκή έκδοση. Θεωρητικά το πλησιάζεις και λογικά, ή πρέπει να βρω πώς το κάνει αυτό τέλος πάντων, περνάει τη φωτογραφία στα faces. Εδώ έχουμε ρυθμίσεις ανά watch face, έτσι. Καλή φάση. Τι ώρα θέλουμε να δείχνει σαν έξτρα. Καλή φάση. Λοιπόν, έχω ανοίξει το Highway καταρχάς. Βασικό. Highway είναι ανοιχτό. Δεν πρέπει να βρω τώρα που είναι το tag του. Δεν το βρίσκω. Θα επανέλθω σε αυτό, ίσως είναι και κάποια αρρύθμιση που θα πρέπει να γίνει. Μέσες άκρες, έχουμε καρδιακούς παλμούς, έχουμε μετρητή στρες, είναι πολύ κοντά σε ιατρικά εργαλεία. Στην ανακοίνωση τουλάχιστον λέγανε ότι είναι στο 99% ακρίβειας σε σχέση με ιατρικά εργαλεία. Έχουμε και την μουσική. Δυνατό το ηχιάκι. Αρκετά δυνατό. Ωραία. Η σούμα της ημέρας. Και εδώ έχουμε το workout. Έχει πολύ ωραία φάση. Άμα για όσους παίζουν golf, δεν είναι πολύ στην Ελλάδα, αλλά anyway, σου μετράει με ταχύτητα, χτύψε την μπάλα και με σκι αυτό. Πόσο πήγε στη διαδρομή, το σλάλομ πώς ήταν. Επίσης έχει μια λειτουργία που όταν πάμε για περπάτημα στην εξοχή κρατάει τη διαδρομή μας, οπότε μπορούμε να επιστρέψουμε με τον ίδιο τρόπο πίσω, γιατί πολύ εύκολα μπορούμε να χαθούμε. Προφανώς έχει μετρητή οξυγόνου στο αίμα. Μετράει τον ύπνο πάρα πολύ καλά, μετρητή στρες, ασκήσεις αναπνοών για να πέσει το στρες, κλήσεις. Έτσι. Μπορούμε να κάνουμε κλήσεις με 10 επαφές, περνάμε στο Huawei Health, που από εκεί αυτές έχουμε προσβάσιμες στην συσκευή. Μουσική, remote shutter, με το που το πάτησα άνοιξε και η κάμερα. Παπ, και τραβάει, καλή φάση. Ωραία. Compass, notification, weather, φακός. Παιδιά, είναι το πιο χρήσιμο πράγμα στο κινητό, έτσι. Πατάς, ανάβει οθόνη full φωτεινότητα και είναι καλή φάση. Με έχει βοηθήσει πολλές φορές στα άλλα ρολόγια της εταιρείας που έχω χρησιμοποιήσει. Αυτά πάνω κάτω, αδιάβροχο μέχρι 50 μέτρα. Κάτι άλλο, 14 μέρες αυτονομία, φορτίζει με 5 λεπτά φόρτιση, λέει, βγάζει περίπου 10 ώρες με το φορτιστή του τέλος πάντων. Καλή φάση. Ωραία, Sapphire Glass, επιτέλους θα έχουμε γρατζουνιές στην πρόσωψη. Να δούμε και λίγο τις ρυθμίσεις. Έχει Bluetooth προφανώς, μπορούμε να συνδέσουμε Bluetooth ακουστικά και να περάσουμε μουσική στο ρολόι, ώστε να ακούμε μουσική χωρίς να έχουμε το κινητό μαζί μας. Εδώ είναι τα της οθόνης. Έχει κάποιες έξτρα ρυθμίσεις, θα πρέπει να τις ψάξω. Έτσι. Ήχη. Η δόνηση πώς θα είναι, do not disturb. Και power button θέλουμε να κάνει. Να το. Εδώ ήταν. Εδώ ήταν το one hop. Επανήλθα λοιπόν. Για το βασικό λόγο ότι την ώρα που δεν ενεργοποιούσε το One Hop, γιατί μετέφερε το μεγάλο update, μόλις το άνοιξα, 200 περίπου MB, πήρε κάποια ώρα, το οποίο πρόσθεσε και το One Hop πλήρως λειτουργικό. Οπότε τι φάση είναι εδώ, είναι ότι έρχομαι, τραβάω μια φωτογραφία, την ανοίγω, όπως είμαστε εδώ, ακουμπάω το κινητό εδώ και ξεκινάει το transfer. Όχι. Έλα, μπορείς.
εδώ έστω σε αυτό το watch face που παίρνει loading. Για να δούμε. Εδώ. Δεν ξέρω αν επειδή το έχω κάνει πολλές φορές ίσως. Πάμε άλλη μία. Έχει μεταφέρει πολλές φορές την ίδια φωτογραφία. Loading. Το πήρε. Και έχουμε την ώρα, γιατί εκεί κέντραρε, στο ρολόι σαν watch face. Άμα θέλετε επίσης μπορείτε να βγάλετε τον εαυτό σας μια φωτογραφία. Ορίστε και πάρτο. Αμέσως όμως, έτσι. Αλλάζει το watch face με μια φωτογραφία ό,τι γουστάρουμε. Ωραίες λειτουργίες, πολύ ενδιαφέρουσες. One Hop, το βγάλε έξω το One Hop, ήταν στις ρυθμίσεις πριν. Έχουμε ωραία πραγματάκια. Θα το δοκιμάσω αυτές τις μέρες να δω και την αυτονομία αν όντως βγάζει 14 μέρες που λέει η Huawei, αν και στα δικά μου χέρια, επειδή έχω πολλές ειδοποιήσεις από τα social media, email κτλ, τείνει συνήθως να έχει λίγο λιγότερο. Θα το δούμε στην πορεία και θα επανέλθω με το αναλυτικό review να γνωρίσουμε τη συσκευή όπως της αξίζει. Αυτά λοιπόν από το Huawei Watch GT 2 Pro. Πάρα πολύ όμορφο ρολογάκι. Και μείνετε συντονισμένοι, θα έρθει και το review, οπότε να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε.